Γεια σας αγαπούλες μου, τι μου κάνετε και πώς μου είστε. Καλό μήνα, καλό και ευλογημένο. Μπήκε και ο Μάιος. Αχ, πότε θα φύγει το καλοκαίρι. Τι κάνετε αγάπες μου, πώς θα περνάτε, πώς περάσατε χτες Πρωτομαγιά. Βγήκατε εξοχή, είστε τριήμερο, είστε σπίτι όπως και εγώ που είμαι στο σπίτι και προσπαθώ να φτιάξω, να τελειώσω το σπίτι, γιατί από την Τρίτη ξεκινάω δουλειά, δεν θα πω ακόμα πού και τι, να κλείσω κανένα μήνα, να στεριώσω και μετά θα σας πω, γιατί έχει φοβηθεί και το μάτι μου. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω κεράκια. Ξέρω ότι για πολλά κορίτσια τα βαριέστε και δεν τα βλέπετε, αλλά όσα κορίτσια ενδιαφέρεστε, μείνετε σε αυτό το βιντεάκι. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω ότι έχουμε πολλές προβολές και στα κεριά. Επίσης να ενημερώσω ότι το Fem Flame ανοίγει ξανά και πιστεύω αύριο να έχουμε καλά νέα με site πλέον που θα μπορείτε να μπαίνετε να κάνετε τις παραγγελίες σας ή να μπαίνετε να βλέπετε τα κεριά και να μην παίρνετε τηλέφωνο να μου κάνετε τις παραγγελίες σας. Λοιπόν, χωρίς να κουράζω κι εγώ πολύ εδώ το κανάλι με τα κεριά, αν και εμένα μου αρέσουν, προτιμώ να βλέπω κεριά παρά να βλέπω όλα τα υπόλοιπα, ή και εγώ προτιμώ να δείχνω κεριά παρά να δείχνω όλα τα υπόλοιπα. Τέλος πάντων, να ξεκινήσουμε όμως, να σας πω ότι έχω δύο Mr. Box. Αυτά τα Mr. Box που τα έχει αγαπήσει ως και η Κύπρος. Κύπρος, ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε ακόμα δύο Mr. Box. Το ένα είναι με φραουλίτσες και κερασάκια, έτσι να κάνω spoiler, το τι περιέχει μέσα. Περιέχει δύο κεριά, ένα ποτηράκι, μία κούπα, δύο κούπες, δύο ποτήρια, ανάλογα τι. Και το άλλο είναι με θαλασσινό, είναι καλοκαιρινό το άλλο, άκρος καλοκαιρινό. Το ένα νηξιάτικο και το άλλο άκρος καλοκαιρινό. Λοιπόν, έχουμε δύο Mr. Box για τώρα. Εκτός αν θέλετε να κάνετε μια παραγγελία, να σας φτιάξω κι άλλα, δεν έχω πρόβλημα. Υλικά έχω, διακοσμητικά έχω, γιατί βάζω και διακοσμητικά. Δεν βάζω μόνο δύο ποτήρια και τέλος με κεριά, βάζουμε και ωραία διακοσμητικά. Λοιπόν, γι' αυτό να το ξαναπώ ότι έχω δύο Mr. Box, ένα με φράουλες και κεράσια και το άλλο με θαλασσινά. Και δεν εννοώ να βάλω τα δικά μου πράγματα, έτσι προς Θεού όλα είναι καινούρια. Δεν έχω τίποτα μέσα το οποίο να είναι παλιό, από τα δικά μου τα πήρα τα διακοσμητικά και τα έβαλα μέσα στο κουτί. Όλα είναι καινούρια, αγορασμένα τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε και θα ξεκινήσω με αυτό εδώ. Το είχατε κάνει χαμό πέρυσι, το μανταρίνι βασιλικό, φανταστικό, ωραίο, υπέροχο, σε αυτό το υπέροχο βαζάκι. Η αλήθεια και εγώ έφαγα ένα-δυο μανταρίνια, αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο, που είναι αυτό το τεράστιο ποτήρι με άρωμα καρπούζι, βλέπετε και τα καρπουζάκια πάνω, τη σαντιγί, το μπισκοτάκι, τα χρωματάκια, άρωμα καρπούζι. Αχ, καλοκαίρι. Το λέω το καλοκαίρι, αλλά μετά θυμάμαι τι ηλικία έχω και λέω άστον τι είναι, δεν μπορείς να το απολαύσεις όπως το απολάμβανες κάποτε το καλοκαίρι. Λοιπόν, αλλά ναι, είναι καλοκαίρι, καρπούζι. Φανταστικό, υπέροχο άρωμα. Πάμε στο επόμενο ποτήρι, που είναι βερίκο καχλάδι, φανταστικό. Αχ, και αυτό καλοκαιράκι μου σχομυρίζει τέλειο, σε αυτό το ωραίο το ποτήρι. Αχ, παιδιά, τέλειο. Έρχεται 21 Μαΐου, έρχονται γιορτές, έρχονται γενέθλια, να κάνετε τα δωράκια σας, μα πάνω απ' όλα βρε κορίτσια μου για τον εαυτό σας, γιατί θα το πω για άλλη μια φορά, ίσως κάποιοι δεν το καταλαβαίνετε, αλλά αν ρωτήσετε άλλα κορίτσια που έχουν αγοράσει κεριά ή γράψτε μου τα κορίτσια που αγοράζετε κεριά από μένα, δεν είναι απόλαυση να ανάβετε ένα κερί και να καθόσαστε και να απολαμβάνετε αυτή τη μυρωδιά να σας ταξιδεύει. Παιδιά, δεν είναι παραφίνη, δεν είναι ούτε του Σινσέι, ούτε του Τζάμπο, ούτε του σούπερ μάρκετ, είναι 100%
καθαρή σόγια, ακίνδυνη για παιδιά, για ζωάκια, για τον ίδιο μας τον εαυτό. Και εγώ έχω παραφίνες και τις έχω διακοσμημένες. Δεν διανοούμε να τις ανάψω και τις έχω και πολύ μακριά από τη μύτη μου. Γιατί δεν είναι υγιεινό να ανάβουμε την παραφίνη. Ξέρω ότι είναι οικονομικά τα κεριά που πουλάνε όλα αυτά τα μαγαζιά, το ξέρω ότι είναι οικονομικά, το ξέρω ότι μυρίζουν και λίγο ωραία στην αρχή, το μετά τι γίνεται και τι γίνεται όση ώρα ανάβει αυτή η παραφίνη και την εισπνέεται. Λοιπόν, να προτιμήσατε να αγοράζετε φυτικό κερί σόγια. Ας μην αγοράσετε από μένα, ας αγοράσετε από άλλο άνθρωπο. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά μην τις προτιμάτε τις παραφίνες. Πραγματικά πάω σε ένα μαγαζί και βλέπω στα ράφια που έχει όλα αυτά τα ωραία ποτήρια, τα ωραία βαζάκια, τα ωραία καλούπια και τα βλέπω και εγώ και τα χαζεύω και τα μυρίζω, όντως έχουν μία μυρωδιά, okay. Και πάω μετά από 2 μέρες και είναι τα μισά εξαφανισμένα και λέω γιατί βάζετε αυτό το δηλητήριο στο σπίτι σας, για ποιο λόγο. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Όσες θέλετε να καταλάβετε ότι είναι επικίνδυνη η παραφίνη. Λοιπόν, πάμε στο marshmallow, στο πρώτο ποτηράκι μας. Σας τα έχω δείξει και story. Τώρα λίγο γυαλίζει με το ring light και τα φωτάκια. Είναι αυτό εδώ. Το δεύτερο το ποτήρι μας είναι orange, πορτοκάλι. Αυτό εδώ. Σε αυτά τα ωραία τα ποτηράκια. Το τρίτο το ποτήρι μας είναι μέλι για σεμί, με τις πεταλουδίτσες και το λουλουδάκι. Αυτό εδώ. Το επόμενο ποτηράκι είναι αυτό εδώ, καρπούζι, σε αυτό το ποτηράκι. Θα σας τα δείξω έτσι γρήγορα να μην βγει το βιντεάκι μεγάλο. Η επόμενη κουπίτσα είναι αυτή εδώ. Φανταστική μυρωδιά. Λοιπόν, αυτή εδώ η κουπίτσα. Λοιπόν, η επόμενη κουπίτσα μας είναι αυτή εδώ, τούτη φρούτη. Σε αυτό εδώ, τούτη φρούτη. Με είχε πάρει μια κυρία που ήθελε να κάνει μια παραγγελία με την κούπα, την τούτη φρούτη και την κούπα το φιωγκάκι. Δεν ξέρω να επικοινώνησε μαζί, δεν μπορώ να κρατήσω κάποιο κερί. Αν θέλει η κυρία να ξαναεπικοινωνήσει μαζί μου. Παιδιά, επίσης να πω ότι δεν έχω αντικαταβολή. Το καταλαβαίνετε ότι δεν μπορώ να έχω αντικαταβολή. Και επίσης τα στέλνουμε με Box Now και τα στέλνουμε πλέον και στην Κύπρο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο που είναι ένα ενισχυμένο ποτήρι με τα λεμονάκια. Αυτό εδώ, λεμόνι βανίλια εννοείται. Όχι, λεμόνι σκέτο είναι αυτό, δεν είναι λεμόνι βανίλια. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Έχω κάνει σαν τη γη άσπρη κίτρινη. Έχω ρίξει κίτρινο από πάνω χρώμα, δηλαδή κερί. Είναι βαρύ το ποτήρι. Με τα κοχυλάκια. Και είναι λεμονάκι μυρωδάτο. Λοιπόν, το επόμενο ποτήρι, η επόμενη μάλλον κούπα είναι αυτή εδώ, μασαλίας, τα φιωγκάκια, ένα υπέροχο άρωμα, μια πάρα πολύ ωραία κούπα, αυτή εδώ, καρπουζάκι, ακόμα ένα καρπουζάκι, τώρα πια από εδώ και πίσω το τραβάει, αυτή εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε τα καλοκαιρινά. Αυτό το πρώτο ποτηράκι του παγωτού, το χωνάκι, το ωραίο, το υπέροχο, το είχαμε και πέρσι το καλοκαίρι, με άρωμα άκουα. Είναι σε αυτό και είναι και στο ροζ, το baby pink. Εγώ τώρα έφτιαξα το, πώς να το πω τώρα αυτό, μεραμάν. Λοιπόν, το πρώτο ποτηράκι είναι αυτό εδώ. Μετά,
τα κεϊκάκια που έγινε ένας κακός χαμός. Απορώ δηλαδή γιατί δεν κάνατε πανικό σε αυτές εδώ τις υπέροχες σκούπες. Αν πεις φύγανε, τι πανικό να κάνουν, αυτές είναι καινούριες. Είναι άρωμα καρύδα, πάρα πολύ ωραίο άρωμα, φανταστικό άρωμα. Αχ, παιδιά, καλοκαιράκι κι αυτή, άρωμα καρύδα. Λοιπόν, και η επόμενη μπολάκι, κουπίτσα, μπολάκι θα το πω, είναι αυτή εδώ πέρα με τη γοργονούρα και τα κοχυλάκια, και αυτή εδώ είναι άρωμα Aqua. Μπορείτε να την πάρετε αν θέλετε σαν σετάκι μαζί, να τα στολίσετε. Καλοκαιρινά, φανταστικά, υπέροχα και με πάρα πολύ ωραίο άρωμα Aqua. Περιμένω Aqua να έρθει, γιατί η αγαπημένη μου η γογούλα το ζήτησε και το περιμένω να έρθει. Επίσης να σας κάνω και ένα spoiler. Είχα δείξει, θα το δείτε εσείς, που έχω παραγγείλει αυτά εδώ πέρα. Περιμένω να έρθουν και άλλα. Αυτό προς το παρόν θα μπει στο Mr. Box, απλά να σας κάνω ένα spoiler. Μαζί με τα κερασάκια, τα wax melts, 3 μεγάλα κερασάκια. Ένα spoiler μικρό, ότι αυτό θα μπει στο ένα Mr. Box που είναι φράουλες κεράσια. Έτσι, ένα spoiler μικρό να σας κάνω, να δείτε τι χάνετε και δεν παίρνετε το Mr. Box. Λοιπόν, και να σας δείξω και τους καυστήρες μας, και να σας δείξω και τον καινούριο καυστήρα. Εγώ τον έχω εδώ, κάπου εδώ, εκεί και καίει. Λοιπόν, είναι αυτός εδώ, φανταστικός, τέλειος, μοναδικός. Δείτε εδώ είναι καυστήρα, βέβαια τώρα εγώ τον έχω κάνει δαχτυλιές. Βάζετε εδώ το ρεσό και πάνω βάζετε το κοφετάκι. Το ανάβετε και λιώνει, όπως το έχω και εγώ εδώ πέρα. Ο καινούριος μας καυστήρας είναι, δεν ξέρω, να βάλεις πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ μου αρέσει. Έρχονται σε αυτά εδώ τα κουτάκια. Ο επόμενος καυστήρας μας είναι η φραουλίτσα. Ο επόμενος καυστήρας μας είναι το λεμονάκι. Επανήλθε το λεμονάκι. Πρέπει να έχω 2 ή 3. Δεν είμαι σίγουρη πόσα λεμονάκια έχω. Ούτε και φραουλίτσες είμαι σίγουρη πόσες έχω. Δεν ξέρω. Τώρα φτιάχνω και εγώ το εργαστήριο, παιδιά, το φτιάχνω σιγά σιγά. Να τα έχω όλα τα πράγματα ταξινομημένα, φτιαγμένα τέλος πάντων, να τα βλέπω. Λοιπόν, αυτοί εδώ οι καυστήρες. Και ο τελευταίος είναι αυτός εδώ, η καρδούλα. Αυτή είναι η καινούργιοι καυστήρες, το λεμονάκι δηλαδή που επανήλθε και το διαφανές. Έρχονται στα κουτάκια, έρχονται με 3 σακουλάκια wax melts, έτσι. Και τα δωράκια μέσα που βάζω εγώ, στυλό, αυτοκόλλητα, thank you. Τι άλλο βάζω μέσα, δεν θυμάμαι τώρα τι άλλο βάζω μέσα. Ρεσό, ώστε όταν θα έρθει στα χέρια σας και δεν έχετε ρεσό να το ανάψετε κατευθείαν. Λοιπόν, και πολλά wax melts, πάρα πολλά αρώματα σε wax melts. Βασιλικό μανταρίνι, marshmallow, tutti frutti, black cherry, white musk, χρυσή ορχιδέα, μαύρη ορχιδέα, και πάρα πολλά, παιδιά, μέλι για σεμί, και πάρα πολλά. Περγαμόντο, έχει έρθει, παιδιά, και περγαμόντο, black cherry το είπα, έχει έρθει fresh lime, καθαριότητα. Λοιπόν, με πήρε το παιδί μου τηλέφωνο. Λοιπόν, είχα μείνει στο περγαμόντο, νομίζω ότι είχα μείνει στο περγαμόντο, καινούριο άρωμα, φανταστικό άρωμα, γλυκό περγαμόντο. Τι να λέμε τώρα, παιδιά, είναι όλα τέλεια, όχι γιατί τα φτιάχνω εγώ, γιατί είναι όλα τέλεια. Λοιπόν, αυτά ήταν τα κεριά, θα έχετε δει και το τηλέφωνο, θα έχετε δει και τις τιμούλες. Κάντε γρήγορα τις παραγγελίες σας. Έχουμε Ελένες, έχουμε Κωνσταντίνους, έχουμε Κωνσταντίνες, να κάνουμε τα δωράκια μας, αλλά πάνω απ' όλα να κάνουμε τα δωράκια στον εαυτό μας, γιατί το χρωστάμε να ανάψουμε κάτι και να καθίσουμε να χαλαρώσουμε. Λοιπόν, αυτά, αγαπούλες μου, αυτό ήταν το βιντεάκι.
περιμένω με χαρά και αγάπη τις παραγγελίες σας και θα σας ευχηθώ καλό Σαββατοκύριακο, αν και θα ανεβάσω βιντεάκι ξανά, αλλά εγώ θα σας ευχηθώ καλό Σαββατοκύριακο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.